Φίλοι μου καλοί, γεια σας για ακόμα μια φορά από την ψηφιακή φωλέα. Με ποιον άλλον παρέα, με τον Μιχαλάκη, τον Μπεσλίδη. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα για όλους μας, είναι η μέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ποντίων, 19 Μαΐου. Και προσπαθώντας να τιμήσουμε όλες αυτές τις ψυχές που έκαναν τον αγώνα τους και έφυγαν από τον κόσμο αυτό, αλλά και όλους όσους ταλαιπωρήθηκαν πίσω από όλη αυτή την ιστορία, θα σας παίξουμε ένα τραγούδι που έγραψα πριν από 12 χρόνια και αφορά αυτό το κομμάτι της ψυχής μας, τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Το τραγούδι λέγεται «Αϊτέντσα στην Ανατολή». Είναι σκοπός δίπαθη. Πάμε, Μιχάλη μου. Πάμε, αγόρι μου. Σε μάνα σιωπολιάρ αϊτέντσα στην Ανατολή άσπρος για μόν σιωνοπολί. Στεκ και κλείνει αϊτέντς πατρίδαν έχασεν βουλάν την ψήνατ κύρια. Ξαλέει και ξανμυρολόγα και ξανδάκρυα γομουδέιαρ και ξανβοτάν και βριέται ομούδια να λαρουτέιαρ. Κι έτσι αγγέλσεν τα μάνιαρ και θέλσει μαύρο θαλάσσαν να είναι τέλαν θαμάγιαρ. Σκόθεν μου αϊτέντς και πέταξεν και πηγαίνιαρ σαν Ανατολή στο χαράμαν τα σώματα με ψιένιαρ σαν Ανατολή στο χαράμαν αμούν και Να είστε καλά.